να δούμε το μεγάλο μάτς της ημέρας που ήταν η νίκη του Ολυμπιακού Βόλεϊ του Παναθηναϊκού με 3-2. Νίκη που έστειλε τον Ολυμπιακό Βόλεϊ για πρώτη φορά στην ιστορία του στα play-off και ίσως στην Ευρώπη. Λέτο κινήθηκε πάρα πολύ γρήγορα και κέρδισε. Ο Μητρόπουλος έδωσε για τον Μπρέσκα, αυτός για τον Σολάκη, παίρνει ο Ούμπιντες, ο οποίος έχει πολύ χώρο μπροστά του, δοκιμάζει το σούτ, μπάλα κοντράρι, απόκρουση από τον Τζόρμπα, η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι στο 4ο λεπτό. Ο Μπρέσκα θέλει να περάσει από τον Καντέ, σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, που έρχεται για να κερδίσει την μπάλα ο Ακώστα. Χειρεί το γύρισμα, βγάζει κόρνερ, αναγκαστικά ο Τζόρμπας, καθώς μια περίεργη τροχιά η μπάλα. Αλλά χαμηλά τώρα για τον Μαρτίν, έχει το χώρο για να γυρίσει, κόντρα ο Σολάκης, γκολ, 1-0. Όχι, έχει δώσει πέναλτι νωρίτερα ο Μάνταλος. Δεν μετράει το γκολ. Ο Μαρτίν που εκτελεί τώρα, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 Ολυμπιακός Βόλος στο 24. Με το εύστοχο χτύπημα απέναντι του Μαρτίν. Κυνηγάει ο Μητρόπουλος στον Καραγκούνη. Μπάλα πηγαίνει πλάγια στον Χριστόδουλόπουλο που βρίσκει μπροστά του τον Σέλεζη. Κερδίζει την κόντρα. Έρχεται όμως να βάλει νέα κόντρα ο Τομάς. Δεν μπορεί ο Λέτο. Δεύτερο σουτ χωρίς δύναμη. Τρίτο πάνω στον Τομάς και διαμαρτυρίες για χέρι του Τομάς από τον Λέτο και τον Κατσουράνη. Βλέπετε τον Λέτο πως διαμαρτύρεται. Κίτρινη κάρτα στον Κατσουράνη έδειξε ο Μάνταλος, με μαζεμένα τα χέρια και γυρισμένη την πλάτη ο Τομάς. Ο Λέτο, ο Καραγκούνης και ο Σισέ. Από εκεί ταιριάζει σε αριστερό πόνταρο. Πιθανότερο είναι να εκτελέσει ο Λέτο. Όχι, τελικά ο Καραγκούνης με πολύ δύναμη για την μπάλα πάνω από τα δοκάρια στο 36. Ο Καντέ. Κατσουράνης τώρα θέλει να βρει μπροστά το Σισέ, ο οποίος κινείται πάρα πολύ γρήγορα. Μπαίνει στην περιοχή κοντά του ο Ντολεζάη, γυρίζει, μπλοκάρει ο Μαρούλης. Ήταν ίσως η καλύτερη στιγμή για τον Παναθηναϊκό στο 41. Σολάκης. Γυρίζει ωραίο ο Μαρτίν και ψάχνει τον Μπρέσκα. Τον βρήκε, υπάρχει μαρκάρισμα από τον Καντέ. Φάουλ και κόκκινη κάρτα. Θεωρεί ο Μάνταλος ότι ήταν τελευταίος σε αυτό το μαρκάρισμα ο Καντέ και τον στέλνει στα αποδυτήρια, αφήνοντας με 10 τον Παναθηναϊκό. Ο Σολάκης, τελικά η μπάλα περνάει το δοκάρι. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό Βόλο να κάνει το 2-0 στο 43, το δοκάρι του Ηλία Σολάκη. Χριστοδουλόπουλος δοκιμάζει το σουτ χαμηλά, πέφτει, ο Μαρούλης αποκρούει και με δεύτερη προσπάθεια μπλοκάρει την μπάλα. Προξήματα ανάμεσα σε Σολάκη και Βίτρα και νεύρα με τον Ακώστα. Έχει ένταση τώρα. Ο Μάνταλος σφυρίζει. Συγχρεμότεροι μπαίνουν στη μέση για να ηρεμήσουν τα πράγματα. Έτρεξε γρήγορα εκεί ο Κατσαβάκης. Εδώ βλέπουμε ξανά πως διεκδίκησαν ο Σολάκης και ο Βίτρα τράβηξε την μπάλα. Τον έσπρωξε ο Ακώστα, ο οποίος είδε και την κάρτα. Ενώ έχουμε τι, αποβολή του Κατσαβάκη. Παρακαλώ τον Διονύση Τρόμπο να μου πει. Ναι, έχουμε αποβολή του Μάγη Κατσαβάκη γιατί μπήκε στον αγωνιστικό χώρο. Ήδη είπε μπήκα για να ηρεμήσω τους παίκτες μου. Το σούτ από το Σολάκη δυνατό, άστοχο όμως, στο 48. Λάθος τώρα από το Σαριέγκη, παίρνει ο Σολάκης, κινείται ο Μαρτίν, το τακουνάκι εξαιρετικά για τον Μπρέσκα, δυνατά, γκολ, καταπληκτικό γκολ στο 54, 2-0 Ολυμπιακός Βόλου. Απίστευτο γκολ από τον Μπρέσκα, φοβερό σούτ με πολύ μεγάλη δύναμη και ξέβρενοι πανηγυρισμοί για την ομάδα του Βόλου, η οποία προηγείται 2-0 και πλησιάζει ακόμη περισσότερο στο να πετύχει το στόχο της συμμετοχής στα play-off του πρωταθλήματος. Μπάλ που εκτελέστηκε, λάθος από το Μαρούλη, 2-1. Αμέσως η απάντηση από το Παναθηναϊκό με το γκολ του Κατσουράνη.
1 λεπτό, 1,5 λεπτό μετά από το 2-0 από τον Μπρέσκα. Ο Κατσουράνης εκμεταλλεύεται τη λάθος αντίδραση του Μαρούλη και δίνει τη δυνατότητα στην ομάδα του να ελπίζει ότι θα επιστρέψει στο παιχνίδι. Να δούμε τώρα τον Ακώστα, ο οποίος περνάει με πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, δίνει για τον Μπρέσκα, πλασάρει, αυτό σώζει ο Τζόρβας. Κόρνερ στο 58. Ο Λουίς Γκαρσία στο κόρνερ. Χαμηλά η κεφαλιά, γκολ 2-2. Ο Σισέ στο 66. Να που το παιχνίδι παίρνει φωτιά και αποκτά νέο ενδιαφέρον, καθώς ο Παναθηναϊκός μέσα σε διάστημα 10 λεπτών με τον Κατσουράνη αρχικά στο 56 και τώρα στο 66 με τον Σισέ απαντάει και επιστρέφει. Ο Ολυμπιακός Βόλου δίνει την εικόνα βραχικυκλωμένης ομάδας τώρα. Πέρασε ο Χριστοδουλόπουλος από τον Αλβάρες. Χριστοδουλόπουλος πάντα ευκαιρία για τον γκολ, σώζει ο Μαρούλης. Πολύ κοντά στο 3-2 ο Παναθηναϊκός. Κόρνερ με τον Ακώστα. Κεφαλιά, out από τον Τολεζάη. Μπάλα για τον Ακώστα, δεν μπορεί ο Βίντρα, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό Βόλο. Ο Ακώστα πλασάρει, ο Μπουμσόκ σώζει και δίνει τι, κόκκινη κάρτα στο Μπουμσόκ. Σταμάτησε την μπάλα με το χέρι. Προφανώς αυτό πρέπει να είναι. Για να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει. Εδώ είναι που παίρνει την μπάλα ο Ακώστα που δεν μπορεί ο Βίντρα. Περνάει πάνω από τον Τζόρβα, έρχεται ο Μπουμσόκ και πράγματι βάζει το χέρι και διώχνει την μπάλα. Σολάκης τώρα απέναντι στον Τζόρβα. Πηγαίνει αργά, εκτελεί, σώζει ο Τζόρβας. Μένει το 2-2, ο Τζόρβας αποκρούει, διώχνει σε κόρνερ ο Σολάκης. Δεν μπορεί να το πιστέψει ότι έχασε την ευκαιρία να δώσει το προβάδισμα στην ομάδα του. Το σούτ από τον Αλβάρες έξω. Στο 83. Ο Μπρέσκα σέντρα. Μπαλα περνάει από όλους, ευκαιρία γκολ. Ο Μαρτίν γκολ στο 85. 3-2 Ολυμπιακός Βόλου. 5 λεπτά πριν από το τέλος να δούμε τι άλλο μας επιφυλάσσει αυτό το μάτς. Αν αυτό το γκολ θα δώσει την νίκη στον Ολυμπιακό Βόλου ή αν ο Παναθηναϊκός έχει κι άλλη απάντηση στο παιχνίδι. Πανηγυρίζουν οι βολιώτες, πανηγυρίζει ο Κατσαβάκης που βρίσκεται στην κερκίδα. Το 5 λεπτό συμπληρώθηκε και τέλος. Ο Ολυμπιακός Βόλου είναι στα play-off, κλείνει καταπληκτικά η σεζόν στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος για αυτή την ομάδα, η οποία ήταν η έκπληξη του φετινού πρωταθλήματος, η ευχάριστη έκπληξη, μια ομάδα η οποία έπαιξε εξαιρετικό ποδόσφαιρο, θεαματικό ποδόσφαιρο. Μάλιστα, και η νίκη του Ολυμπιακού Βόλου, ο Ολυμπιακός Βόλου μπορεί να ανάψει ένα κερί και είναι και κοντό το κερί στο ύψος του Σιμάου. Κι άλλον. Στο ύψος του Σιμάου. Αυτός έχει την ευθύνη. Του έρχεται την μπάλα από εδώ, βγάζει το κεφάλι και τη χάνει την κεφάλι. Δεν γίνεται αυτό. Ωραία, αλλά και το δεύτερο γκολ, και πριν από αυτό έχει προηγηθεί η γκέλα του Βίντρα. Ναι, ρε παιδί. Η άμυνα του Παναθηναϊκού γενικά ήταν παιδική χαρά. Ωραία, σίγουρα. Η παρουσία του Μπουμσόγκ ήταν για μια ακόμα φορά ένα πράγμα. Ο Μπουμσόγκ τι να κάνει, τι σηκώνει την μπάλα με το χέρι. Μιλάμε, αλλά. Δεν σου λέω για το παίκτη. Γενικά καλά για την εμφάνιση όλη. Για την εμφάνιση ευχαριστημένη. Ναι, αλλά σου λέω, ρε παιδί μου, έχει γίνει ό,τι έχει γίνει από πλευρά του Παναθηναϊκού. Όταν η μπάλα περνάει εκεί πέρα, ο Σιμάου την έχει την κεφαλή, δεν τον πιέζει κανένα. Κολλάει. Ο Παναθηναϊκός έχει ανάγκη από το να εκτονώσει μια κατάσταση η οποία είναι. Τώρα πάμε θεσμικό, είναι μια άλλη κουβέντα. Όχι θεσμικό, αγωνιστικό. Ο Σιμάου δηλαδή δεν πιάνει την κεφαλαία επειδή είναι. Όχι, ο Σιμάου έχει χαθεί. Πρώτα απ' όλα, εγώ είχα ξεχάσει ότι υπήρχε ο Σιμάου στον Παναθηναϊκό. Και εγώ το είχα παίξει 10 μάτς. Ναι, ρε, αλλά δεν πιάνει την κεφαλαία, έλεος. Εντάξει. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι μπορεί να βρεθεί να κάνει μια κακή εμφάνιση ένα παίκτη ο οποίο δεν είναι σε αγωνιστική ετοιμότητα. Κακή εμφάνιση μπορεί να κάνει. Αν σου βάλουν την μπάλα μπροστά και σου πούνε κλώτσατη και δεν την πετύχει, αυτό δεν είναι θέμα κακή εμφάνιση. Είναι θέμα συγκέντρωση. Ναι, και θέμα νεύρου. Τι έχει μέσα σου. Προφανώς. Ευχαριστώ. Πάντως, εμένα η γνώμη μου είναι ότι αν δεν εκτονώσει αγωνιστικά μια κακή κατάσταση στην οποία βρίσκεται εδώ και ένα δίμηνο, κινδυνεύει να χάσει τα play-off. Σοφά μιλάς και δεν έχω καμία αντίρρηση σε αυτό. Εκτονώνεται, επειδή δεν θέλω να λέω αλούμπες, μόνο με έναν τρόπο. Με αλλαγή προπονητή. Τώρα. Ναι. Έλα. Ναι. Θα πας στα play-off. Ναι, το έχουν κάνει με τον Κωνσταντίνο Γλουιάκ. Σχεδόν στο τέλος. Έτσι, αλλαγή προπονητή. Η μόνη περίπτωση δεν μπορώ να φανταστώ πάντως τον Παναθηναϊκό να μαζεύεται
θα ακολουθήσει μια τεράστια ένταση φοβερή αυτή την εβδομάδα. Θα τα πούμε και από την δηλώσεις. δηλώση. Θα τα πούμε και τα πράγματα. Ωραία. Πάμε γιατί έχει και δηλώσεις όπως αναμενόταν το μάτς, ας πούμε, οι οποίες είναι πιο θεαματικές από το έτσι. παιχνίδι. Ναι. Πάμε να δούμε το τρίτο ημίχρονο. Τις τελευταίες μέρες έχω γίνει στόχος. Το ποδόσφαιρο είναι αντρικό άθλημα και δεν διοικείται από υπαλλήλους και φλόρους. Εγώ θα συνεχίζω να είμαι στο ποδόσφαιρο γιατί το αγαπάω και γιατί αυτό το έργο των 3 χρονών που έχουμε κάνει εδώ στο Βόλο δεν είναι έργο ούτε από λαμογές, ούτε από στισίματα και ούτε από πουλήματα ή οτιδήποτε άλλο θέλουν κάποιοι συνάδελφοί σας να περάσουνε. Δεν ξέφυγε τίποτα. Εγώ έχω να πω το εξής. Εάν αληθεύουν κάποιες δηλώσεις που πληροφορούμε του κυρίου Μπέου, έχω να του πω ότι οι υπάλληλοι πολλές φορές έχουν πολύ περισσότερο επαγγελματισμό, ήθος και γνώση και αξιοπρέπεια από αυτούς που φέρονται ως ιδιοκτήτες. Έτσι. Και άλλοι ξέρουν να εξαφανίζουν τα ball boys και να πετάνε 5 φορές την μπάλα μέσα και να σβήνουν τα φώτα. Και αυτά είναι πράγματα μιας άλλης εποχής, όπως και ο ίδιος είναι μιας άλλης εποχής και καλό είναι να πάει σπίτι του. Αυτά έχω να πω. Δεν μπορώ να μην μιλήσω για τον διαιτητή. Γιατί ποτέ δεν διώχνεις, δεν βγάζεις από το παιχνίδι έναν παίκτη. Όταν δίπλα υπάρχει άλλος συμπαίκτης του. Houve um penalti contra o Panathinaikos que deu 1-0 ao Olympiacos. Υπήρχε ένα πέναλτι το οποίο δόθηκε. Num lance confuso. Επίσης υπήρχε ένα πέναλτι το οποίο δόθηκε εις βάρος του. Houve outro na área do Olympiacos logo a seguir, que não foi penalti porque o Sr. Árbitro conseguiu ver também. Foram 2 lances iguais e ele não viu. Επίσης υπήρχε και μια αντίστοιχη φάση την οποία όμως ο διαιτητής δεν την είδε. Μετά παίξαμε με 9 παίκτες και πραγματικά αυτό το οποίο με προβληματίζει και με φοβίζει είναι ότι πώς γίνεται οι διαιτητές να μην μπορούν να δουν τις φάσεις υπέρ του Παναθηναϊκού, τις φάσεις που πραγματικά συμβαίνουν υπέρ του Παναθηναϊκού και βλέπουν μόνο εκείνες τις φάσεις που είναι αντίθετες στο Παναθηναϊκό. Πιστεύω ότι αυτό το σημερινό αποτέλεσμα δεν είναι σωστό, δεν είναι δίκαιο. Πετύχαμε μια πάρα πολύ σπουδαία νίκη που την αξίζαμε 100% από το πρώτο μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Υπήρχε μια μαχητικότητα, υπήρχε ένα πνεύμα νικητή και πιστεύω ότι ήταν και δικαίωση παράλληλα και όλης της χρονιάς για τα παιδιά, για τον κόσμο, για τη διοίκηση και βεβαίως για τον πρόεδρο. Μάλιστα. Τι άλλα πράγματα από το συγκεκριμένο μάτς? Αυτό το συγκεκριμένο μάτς, εντάξει, είναι σαν περίληψη προηγουμένων το συγκεκριμένο παιχνίδι. Δηλαδή υπάρχει μια ψυχωμένη ομάδα, πραγματική ομάδα που είναι ο Ολυμπιακός Βόλου, που θέλει το παιχνίδι από την αρχή του παιχνιδιού μέχρι το τέλος, κάνει ό,τι μπορεί για να το κερδίσει. Και ένας Παναθηναϊκός που έχει διαστήματα καλά και διαστήματα που εξαφανίζεται. Αν ήμουν πρώτη τετραετία το Mood, ξέρεις, Πασόκ, θα σου απαντούσα ότι δεν μπορεί να μην είναι ψυχωμένη μια ομάδα η οποία με 10 παίκτες από 2-0 κατορθώνει να εξοφαλίζει 2-2. Από την άλλη μεριά. Όχι, εγώ δεν λέω για τη διάρκεια του αγώνα. Σου λέω πώς έγινε. Το πρώτο μισάωρο του Παναθηναϊκού δεν υπάρχει. Εάν το τέρμα, ας πούμε, του Ολυμπιακού Βόλου δεν έκανε τα 2 λάθη, δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση δηλαδή, με κανονικό τερματοφύλακα και στο normal τερματοφύλακα. Θέλω να πω και κάτι για τη διαιτησία, γιατί δεν θέλω να κρυφτώ ή να μπάρω θέση, γιατί άκουσα και τον Φερέιρα. Ο Μάνταλος για μένα, με βάση τα στιγμιότυπα, έχει σχεδόν απόλυτο δίκιο σε ό,τι σφύριξε. Ναι. Αλλά έχει δώσει όλες του τις αμφιβολίες υπέρ του Ολυμπιακού Βόλου. Πολύ σωστά λες και τα δύο. Γιατί και στην περίπτωση του πέναλτι για το οποίο διαμαρτύρεται ο Παναθηναϊκός υπάρχει χέρι. Ναι. Αλλά επειδή είχαμε και μια κουβέντα στο στούντιο, ακόμα για να μην αλλάξουμε την ελληνική γλώσσα, ντωμένο χέρι λέγεται όταν κάνεις αυτό και μαζεμένο χέρι όταν κάνεις αυτό. Το χέρι είναι μαζεμένο και εκείνη τη στιγμή η φορά είναι προς τα πίσω, έτσι. Λοιπόν, και το δεύτερο πράγμα είναι ότι στην περίπτωση του Καντέ, που θα λείψει από τον Παναθηναϊκό, εγώ τον θεωρώ τον πιο αξιόπιστο από τα 3 στόπερ που έχει ο Παναθηναϊκός. Και εγώ. Βάζει το χέρι για να εμποδίσει προφανώς τον Μπρέσκα, δεν κάνει κανένα άλλο λόγο, για να του βγάλει το κεφάλι. Ξέρεις, χτυπάει μια γρήγορη, αλλά η πτώση του Μπρέσκα δεν προέρχεται προφανώς από το χέρι. Άρα εκεί και πάλι η αμφιβολία, όπως πολύ σωστά λες, πήγε υπέρ του Ολυμπιακού Βόλου. Είναι κατά του Παναθηναϊκού. Αυτά τα πράγματα είναι πάντα εντυπωσιακά να βλέπουμε στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δηλαδή, σπανίως στις μεγάλες ομάδες σφυρίζονται τα play-off. Οι αμφιβολίες σε βάρος, σήμερα το είδαμε. Λοιπόν, έχουμε 2 απώλειες του Παναθηναϊκού για τα play-off. 2 απώλειες, οι οποίες είναι οι αποβολές του Καντέ και του Μπουμσόν, και μία του Λέτο που πήρε κάρτα, συμπλήρωσε 10 κάρτες και θα χάσει 2 αγωνιστικές.
Και ενώ χτύπησε και ο Καραγκούνης, βέβαια δεν αυτό αρχίζουν είναι η τα play-off αλλαγή που λέγαμε αύριο. για ποιο λόγο τον έβαλε. Ναι, γι' αυτό βγήκε και μπήκε ο Κλέιτον, που νομίζω δεν ήταν η καλύτερη αλλαγή που μπορούσε να κάνει για τη Ναι, Φεραίρα. Αλλά... και εμένα δηλαδή ο Κλέιτον δεν μου φαίνεται ότι είναι ο παίκτης ο οποίος θα μπει μέσα για να ξεκινήσει. Κορμιά στο ακριβώς, για να ξεκινήσει μια νέα καριέρα με τον Παναθηναϊκό που θα λέμε το σκυλί ο Κλέιτον που και μέσα και τον γύρισε. Πρέπει να πω δηλαδή ότι πηγαίνει με στόπερ στο πρώτο μάτι των play-off, λογικά τον Σαριέγκη, αν όλοι είναι υγιείς προφανώς, και τον Βίντρα.